Λοιπόν, αγαπητοί συμμαθητές και συμμαθήτριες καταρχάς, καλώς ορίσατε και λοιποί φίλοι του σχολείου, μικρότεροι και μεγαλύτεροι, από τις διάφορες θέσεις τις οποίες έχετε, τις σχετικές με το σχολείο. Καταρχάς, χαίρομαι πάρα πολύ που μια τέτοιου είδους εκδήλωση, ομιλία, συγκέντρωσε τόσο κόσμο. Είμαι πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενος. Και υποσχόμαστε ότι θα το συνεχίσουμε το πράγμα. Θα κάνουμε και άλλα ωραία πράγματα σιγά σιγά. Δεν θα πω πολλά, είναι Σάββατο απόγευμα. Δίνω το λόγο στην Ελίνα, θα σας κάνει μια παρουσίαση και μετά στον εξαίρετο ομιλητή και συμμαθητή μας, τον Θοδωρή. Ελίνα μου, έλα. Όχι συμμαθητή σας, συμμαθητής μας. Είναι και εντυπώς που συμμαθητής σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Ελίνα Μπόγια, είμαι υπεύθυνη εκδηλώσεων στο ΔΟΥΣΟΥ των Αποφύτων. Σας καλωσορίζουμε με πολύ μεγάλη χαρά σήμερα εδώ. Είναι η πρώτη από μια σειρά εκδηλώσεων που σκοπεύει να κάνει ο Σύλλογος, σχετικές εκδηλώσεις. Θα ενημερώνεστε για αυτές από τα social, θα ενημερώνεστε όμως αν θέλετε προσωπικά και στο inbox σας. Προϋπόθεση γι' αυτό είναι να γραφτείτε. Εμείς λοιπόν για να μεγαλώσει ο Σύλλογος και για να σας ξέρουμε έναν έναν, θέλουμε όσοι δεν έχετε γραφτεί να κάνετε την εγγραφή σας και θα λαμβάνετε ενημέρωση. Επίσης, επειδή έχουμε πάρα πολλά στο μυαλό μας για μελλοντικές εκδηλώσεις, θα θέλαμε και εσείς, αν έχετε κάποια ιδέα, να μας την πείτε με όποιον τρόπο θεωρείτε πρόσφορο, από τα social, από μήνυμα, από τουκ Ελίνα σκέφτηκα αυτό. Και θα θέλαμε επίσης να σας βλέπουμε και εσάς και τους φίλους σας σε αυτές τις εκδηλώσεις. Πάμε τώρα στον ομιλητή μας. Ο ομιλητής μας είναι ο Θοδωρής Αναγνωστόπουλος, είναι ένας από εμάς, είναι απόφοιτος του 1991, καθίσαμε στα ίδια θρανία, είναι γιος του καθηγητή μας Χρήστου Αναγνωστόπουλου, όσο ξέρετε... Έτσι, καλά κάνετε και χειροκροτάτε. Όσοι ξέρετε τον κύριο Αναγνωστόπουλο και όσοι τον παρακολουθείτε στα social, που δεν έχει καθισιό, θα καταλάβετε ότι το φύλλο έπεσε κάτω από τη μιλιά. Έτσι ακριβώς, 100%. Τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτό. Τώρα θα πούμε μερικά βιογραφικά. Τα βιογραφικά του Θοδωρή είναι τεράστια, είναι πάρα πολλά. Σας παραπέμπω στο site teo.gr που θα βρείτε και τα social του Θοδωρή και το κανάλι του και ό,τι άλλο θέλετε για λεπτομέρειες. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, θα πω χονδρικός, γιατί αν τα έλεγα αναλυτικός θα ήμασταν εδώ μέχρι τα Χριστούγεννα και παραπέρα. Γενετιστής ο Θοδωρής, science engager, έτσι περιγράφει τον εαυτό του, κοινωνικός επιχειρηματίας και public speaker. Σπούδασε βιολογία, έχει διδακτορικό στη γενετική από το King's College London, έκανε μεταπτυχιακά στο Stanford και στο Columbia και αυτά είναι λίγα από αυτά για να μην κουράσουμε πάρα πολύ. Είναι ο συνειδητής και γενικός διευθυντής της SCICO. SCICO γράφεται S-C-I-K-O, δηλαδή Science Communication, μην πάει ο νους σας αλλού, έτσι. Άρα κάνει διάδοση της επιστήμης, είναι μια διεθνής κοινωνική επιχείρηση για να προωθηθεί η επιστήμη και ένα μέρος των δραστηριοτήτων της SCICO, που είναι σε πολλά μέρη, είναι το Athens Science Festival. Εδώ λοιπόν να σας παραπέμψω ότι φέτος το Athens Science Festival θα γίνει το Δεκέμβριο. Μπαίνετε στο ίντερνετ, βρίσκετε τα σχετικά, βγάζετε τα εισιτήριά σας και τα ξαναλέμε εκεί. Έχει πάρα πολλές δραστηριότητες με στόχο τη διάδοση της επιστήμης εξαιρετικά ενδιαφέρουσες για παιδιά, για μαθητές, για μεγάλους, για τα πάντα. Όλοι θα βρείτε κάτι. Ο Θοδωρής έχει ταξιδέψει σε 110 χώρες, σε 6 υπήρους και είναι μέρος του Explorers Club της Νέας Υόρκης. Όμως, εγώ θα πω το πιο εντυπωσιακό απ' όλα. Αν κάποιος σας ρωτήσει σήμερα, ρε παιδιά, ποιος ήταν αυτός που πήγατε να ακούσετε, εγώ θα απαντούσα ήταν ένας τύπος ο οποίος πήγε και έκανε εξερεύνηση στον Ειρηνικό. Αυτό μου φαίνεται πιο εντυπωσιακό απ' όλα. Ο Θοδωρής είναι ένας από αυτούς που συμμετείχαν το 2022 στην αποστολή του ωκεανογραφικού σκάφους Ναυτίλος στον Ειρηνικό ωκεανό, πέριξ της Χαβάης. 2 στόχους είχε αυτή η αποστολή.
είχε να μελετηθούν οι καρχαρίες και να μελετηθούν τα μικροπλαστικά. Ο Θοδωρής είχε ανακατευτεί στον τομέα των μικροπλαστικών, αλλά βέβαια, επειδή είναι και άνθρωπος που τον ενδιαφέρει η διάδοση της επιστήμης, η ειδικότητά του αυτή η επικοινωνία της επιστήμης πραγματοποιούσε καθημερινές εκπομπές από το πλοίο, τις οποίες παρακολουθούσαν δεκάδες σχολεία από όλο τον κόσμο. Δηλαδή, ο κόσμος συνερχόταν από μια πανδημία και αυτοί οι άνθρωποι ήταν στη μέση του ειρηνικού και ζούσαν πραγματικά σε ένα δικό τους κόσμο. Επειδή και εμάς αυτό μας εντυπωσίασε, στο αφισάκι μας που θα δείτε, είναι ο Θοδωρής μέσα από τον ναυτίλο που χαιρετάει την ώρα που κάνει μετάδοση σε κάποιο μέρος του κόσμου. Και από το 2021 ο Θοδωρής ανήκει στη μεγάλη οικογένεια των εξερευνητών του National Geographic. Τι θα μας πει σήμερα? Σήμερα, το λέει εδώ, A Last Travel Journey, εμένα μου θυμίζει μία φράση του Σέξπιρ από τις εύθυμες κυράδες του Windsor, που λέει «The world's mine oyster, which I with sword will open». Δεν μεταφράζεται καλά στα ελληνικά. Ο κόσμος είναι το στρίδι μου και θα το ανοίξω με το σπαθί μου. Ο κόσμος είναι αυτό που είναι μπροστά μου και ανοίγεται μπροστά μου. Αυτό θα μας πει σήμερα ο Θοδωρής. Πώς κατάφερε, ποιο είναι αυτό το σπαθί, πώς το χρησιμοποίησε και πώς, έχοντας την ουσία την ίδια κίνηση με εμάς, μπορεί να μας εμπνεύσει εμάς, τα παιδιά που είναι εδώ σήμερα και τους φίλους μας. Λοιπόν, σας παραδίδω στην ειλικρινά. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Είναι μεγάλη μου χαρά που είμαι εδώ πίσω στο σχολείο. Έχω κάνει καμιά 200 ομιλίες, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι το πιο αγαπητό προς εμένα κοινό που έχω μιλήσει ποτέ, εκτός από μερικούς εδώ. Δεν τους είχα καλέσει εγώ, αλλά ήρθαν. Ευχαριστώ πολύ το Προεδρείο. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε αυτή τη σειρά των ομιλιών και γενικότερα το να βρισκόμαστε μεταξύ μας, το να αναπτυχθεί ένα δίκτυο από το σχολείο το οποίο θα στηρίζει, θα μοιράζεται τις εμπειρίες τις τωρινές αλλά και τις παρελθοντικές. Εν πάση περιπτώσει, ας ξεκινήσω από την Ιαπωνία, όπου ήμουν το 2005. Βρισκόμουν πάνω σε αυτό το πλοίο, το οποίο είναι το Shinkansen, έτσι λέγεται. Ήταν το γρηγορότερο πλοίο, τρένο. Τρένο, εντάξει. Είπαμε πολλές φορές τη λέξη πλοίο και γι' αυτό μου κόλλησε. Ήταν το γρηγορότερο τρένο στον κόσμο και θυμάμαι ότι όντας επάνω σε αυτό το πλοίο, σκέφτηκα κάποια στιγμή ότι στο τρένο. Όταν θα λέω πλοίο, θα εννοώ τρένο. Εντάξει, είναι μέρος της άσκησης, είναι διαδραστική η ομιλία. Λοιπόν, όταν βρισκόμουν σε αυτό το τρένο και σκέφτηκα ότι η ζωή μου και η καριέρα μου πήγαινε ακριβώς όπως αυτό το τρένο. Το τρένο, δηλαδή πήγαινε πάρα πολύ γρήγορα και δεν ήξερα πού ακριβώς πάει και πού ήθελα να κατέβω. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Γεννήθηκα στην Αθήνα, όπως πιθανόν να ξέρετε, και στο σχολείο διάβαζα. Οι καλοί μαθητές τότε, στα late 90s, late 80s, το 91 τελείωσα, είχαμε η επιρροή που είχαμε από το οικοσύστημά μας ήταν συγκεκριμένη, θα λέγε κανείς, εμέσως. Είτε να σπουδάσεις ιατρική, είτε νομική, άντε και κάνα πολυτεχνείο, άντε και οικονομικά. Αυτές ήταν οι επιλογές, υπήρχε ισχυρή κατεύθυνση γύρω από το οικοσύστημα για αυτά τα πράγματα. Παρότι είχα μια πολύ δημιουργική πλευρά μέσα μου, έπαιζα πιάνο από μικρός κλπ. Εν τούτης, αποφάσισα να προσπαθήσω προς τις θετικές επιστήμες και κάποια στιγμή βρέθηκα στην Αγγλία. Αυτός είμαι εγώ, κάνω πειράματα. Η φωτογραφία την έχω βάλει για να καταλάβετε ότι τα επιστημονικά πειράματα όντως επηρεάζουν τα μαλλιά και προκαλούν τριχόπτωση. Έκανε και ο πατέρας μου πειράματα μικρός. Είδατε τι έγινε. Οπότε βρίσκομαι εδώ στο Newcastle και σπουδάζω γενετική. Τα πάω αρκετά καλά, παίρνω κάποιες υποτροφίες, βγάζω κάποιες δημοσιεύσεις. Τρένο πάει η καριέρα, μέχρι που σε κάποια φάση αρχίζω να αισθάνομαι δύο πράγματα. Πρώτον, ότι με βάση την προσωπική μου απόδοση δεν αποδίδω 10,
αποδίδω ένα 7 στα 10 και αυτό ο καθένας το ξέρει για τον εαυτό του, το πώς αποδίδει. Μπορεί να σου λέει ο καθηγητής σου ότι είσαι μια χαρά, θα πας περίφημα, αλλά εσύ ξέρεις μέχρι που μπορείς να πας. Και δεύτερον, είχα κάποιες τακτικές, ας το πούμε, μικροκαταθλίψεις, τις οποίες με έπιαναν σε ανύποπτα χρονικά διαστήματα, όπου η αιτία αυτών ήταν ότι δεν είχα βρει τι ακριβώς θέλω να κάνω. Γιατί η ζωή μέσα στο εργαστήριο, την οποία διήρκησε περίπου 12 χρόνια, παρότι τα project μου ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα, με έπνιγε. Με έπνιγε το γεγονός ότι έπρεπε να καθίσω σε ένα πάγκο για 3 χρόνια για να βγάλω ένα άρθρο το οποίο θα το παρουσίαζα σε ένα συνέδριο μία φορά. Οπότε ήταν κάτι το οποίο μετά από λίγο άρχισε να με πνίγει και άρχισα να ψάχνω να δω τι ακριβώς θέλω να κάνω. Οπότε ένας φίλος τότε είχε μια ιδέα και μου λέει: θέλεις να κάνουμε μια ναυτιλιακή? Λέω: τέλεια, πάντα ναυτιλιακή ήθελα να κάνω. Οπότε κάναμε μια ship brokering, δηλαδή με σιτεύει ουσιαστικά για τα πλοία. Αυτή η εταιρεία, την οποία την ανοίξαμε το 2008, έχει το παγκόσμιο ρεκόρ στο γεγονός ότι έκανε μηδενικό τζίρο στις 9 μήνες που την δουλέψαμε. Ούτε ένα ευρώ δεν βγάλαμε, κανένα. Όχι να βγάλουμε, να εισπράξουμε. Και έτσι κατάλαβα ότι μάλλον επιχειρηματικότητα δεν ήταν για μένα. Όμως εκείνη την περίοδο ένας άλλος φίλος παντρεύτηκε, και παντρεύτηκε μια Ολλανδέζα και με κάλεσε εμένα να γίνω κουμπάρος του. Ήταν η πρώτη φορά που παντρεύτηκε, τη δεύτερη που παντρεύτηκε δεν με ξανακάλεσε για να γίνω κουμπάρος. Και έβγαλε ένα λόγο. Έβγαλε ένα λόγο εκεί στα αγγλικά και είχε καμιά 200 άτομα και καμιά 20 γελάσανε με το λόγο μου. Και εκεί λοιπόν εγώ σκέφτηκα, αυτό είναι, θα κάνω κωμωδία, stand-up comedy, γιατί είμαι τόσο πολύ ταλαντούχος στην κωμωδία. Εν τούτης, οι 4 παραστάσεις που κάναμε με το stand-up comedy πήγαν πολύ καλά, αλλά το κοινό, οι 4 δηλαδή που βρίσκονταν μέσα, ο παραγωγός, ο σκηνοθέτης, ο μπάρμαν και συχνά η μαμά μου, γελάγανε. Και εκεί, αφού έκανα αυτές τις παραστάσεις, κατάλαβα ότι μάλλον ούτε η κωμωδία είναι για μένα και δεν θα ζήσω από αυτό. Εν τούτης, πάντοτε είχα στο μυαλό μου από μικρός ότι τα ταξίδια είναι γνώση. Και μαθαίνεις πάρα πολλά ταξιδεύοντας. Είχαμε ένα μιμίδιο, θα αναφερθώ σε αυτό αργότερα τι σημαίνει το μιμίδιο. Είχαμε μια κληρονομικότητα επ' αυτού. Εδώ βλέπετε όταν ήμουν μικρός τους γονείς μου να έχουν φορτώσει το αυτοκίνητο για να κάνουμε το γύρο της Ευρώπης, με τον πολύ αυτό έτσι απαλό και διακριτικό τρόπο, όπως βλέπετε, και είχαμε μάθει και στην Κακουχία, γιατί πηγαίναμε γύρω-γύρω την Ευρώπη και κάναμε κάμπινγκ. Ως εκεί πήγε. Οπότε λέω κι εγώ, ας δοκιμάσω να ταξιδέψω και πού να πάω, ήταν το 2008, δεν πάω, λέω, μέχρι το Πεκίνο, και πήγα οδικός με μια αποστολή στην οποία συνηγήθηκα. Λέγεται Green Project και πήγαμε με στόχο να κινηματογραφήσουμε σημεία πράσινου ενδιαφέροντος σε αυτή τη διαδρομή. Καλώς ήρθατε. Επειδή θα ρωτήσετε, είναι 13.000 χιλιόμετρα, πήρε 35 μέρες και οι χώρες που περάσαμε είναι 8. Όμως δεν μας έφτασε αυτό, είπαμε να κάνουμε ένα δεύτερο οδηπορικό, χωρίς βέβαια να πω το εξής, χωρίς να έχω κάποια χρήματα από τα μειεμένα, έτσι. Ήταν με ό,τι μου είχε μείνει από την έρευνα που έκανα εκείνη τη 12ετία πριν τα παρατήσω. Οπότε κάναμε ένα δεύτερο οδηπορικό που πήγαμε από την Αθήνα στο Cape Town, άλλα 15.000 χιλιόμετρα, και μετά ένα τρίτο οδηπορικό από την Αθήνα μέχρι το βόρειο ακροτήριο, περνώντας και από την Ουκρανία, τη Μολδαβία, την Ουκρανία, αλλά και τη Χερσόνησο κόλλα της Ρωσίας που συνορεύει με την Νορβηγία και τη Φινλανδία. Έμαθα πιο πολλά πράγματα από τα ταξίδια μου με αυτόν τον τρόπο παρά από τα 12 χρόνια σπουδών που γύρισα. Ένα άλλο πολύ ωφέλιμο στην τότε πορεία μου, όπου ψαχνόμουν, γιατί εδώ μιλάμε για μια δεύτερη εφηβεία ουσιαστικά, έτσι. Είχα κάνει τη 12ετία μου με τη μοριακή βιολογία, τη γενετική, είχα τελειώσει το διδακτορικό μου και όλα αυτά και ψαχνόμουν για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, περίπου 2 ετών. Ένα άλλο πράγμα που έκανα εθελοντισμό, αλλά εθελοντισμό στοχευμένο. Με κάλεσαν να παρουσιάσω το TEDx Athens το 2011, το οποίο τότε ήταν μια πολύ ισχυρή πλατφόρμα καινοτομίας και επιχειρηματικότητας, και επί του πρακτέου θυμάμαι την πρώτη φορά που ανέβηκα στη σκηνή του TEDx Athens, έτρεμαν τα πόδια μου για περίπου 1,5 λεπτό. Δεν είχα ξανακάνει τέτοιου είδους παρουσίαση και είχα να είμαι στη σκηνή από τις 9 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ, γιατί
περνούσαν 40 περίπου ομιλητές. Ήταν στα ντουζένια του τότε. Το Detex Athens είχε 2.000 θεατές και από τα καλύτερα στον κόσμο με βάση τις ομιλίες που έβγαιναν προς το ευρύ κοινό. Εν τούτης, ο εθελοντισμός που έβαζα τότε, που όλοι νόμιζαν ότι πληρωνόμουν γιατί ήμουν σε αυτή τα ωραία θέατρα, τη στέγη, τον ελληνικό κόσμο και το καθεξής, μου απέφερε ανάπτυξη δεξιοτήτων και δίκτυο από το οποίο ακόμα παίρνω projects και έργα. Επομένως, για τους μικρότερους, αν ψάχνεστε σε κάποια φάση της ζωής σας, ένας στοχευμένος εθελοντισμός βοηθάει πάρα πολύ, γιατί αναπτύσσεις κάποιες δεξιότητες, στην συγκεκριμένη περίπτωση εμένα ήταν το public speaking, γνωρίζεσαι, δικτυώνεσαι με άτομα και το κυριότερο, θα σας πω κάτι που σας έχει τύχει σίγουρα και δεν είναι μεταφυσικό. Όταν είστε πάρα πολύ απασχολημένοι, τότε είναι που σας έρχονται όλες οι δουλειές. Όταν έχετε πάρα πολύ χρόνο, δεν σας έρχεται καμία δουλειά. Και ο λόγος αυτού είναι διότι είναι στατιστικό το ζήτημα. Αν κινείσαι, σε βλέπει ο άλλος. Αν δεν κινείσαι, δεν σε βλέπει. Επομένως, αυτό λειτουργήσε για μένα. Εν τούτης, ήξερα τι ήθελα να κάνω με την επικοινωνία της... μάλλον δεν ψαχνόμουν για το τι ήθελα να κάνω, και για να μπορέσω να ζήσω λίγο και να προχωρήσω στη ζωή μου, διότι οικονομικά δεν είχα από κάπου να στηριχθώ, έκανα αυτό που λέω εγώ hitchhiking, δηλαδή οτοστόπ. Τι ήταν αυτό? Μπήκα σε μια πολυεθνική που λέγεται AstraZeneca Pharmaceuticals, όπου μπήκα στο κομμάτι του marketing και του market intelligence. Αυτό ήταν ένα κατά κάποιον τρόπο δωρεάν MBA, Masters of Business Administration, το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ δουλεύοντας να μαθαίνω και να μπορώ να καταλάβω την αγορά. Αυτό διήρκησε για περίπου 5 χρόνια και κάποια φάση πάω σε ένα πάρτι και με ρωτάει κάποιος, Θοδωρή, θα μας πεις τον τίτλο του διδακτορικού σου? Και λέω, είναι πολύ εύκολο, θα σας το πω αρχικά στα αγγλικά και μετά θα το μεταφράσω. I'm studying the DNA variation on the human XQ22. Μελετώ την ποικιλομορφία του χρωμοσώματος Χ στο κομμάτι Q22. Δεν με ξαναρώτησε κάτι άλλο και έφυγε. Οπότε κατάλαβα ότι μάλλον αν είχα πει με έναν πιο εκλαϊκευμένο τρόπο αυτό αν είχα επεξηγήσει τι ακριβώς κάνω σε αυτή την διδακτορική έρευνα, μπορεί να μην είχε φύγει. Και εκεί διέκρινα ένα κενό που υπάρχει μεταξύ κοινωνίας και επιστήμης και τότε αποφάσισα να ιδρύσω την Psycho, από το Science Communication. Να γεφυρώσω δηλαδή το κενό μεταξύ της κοινωνίας και των επιστημόνων. Στη σημερινή μου ομιλία λοιπόν θα σταθώ σε 4 βασικά σημεία, 4 βασικές αξίες που προέκυψαν από την πορεία που μόλις τώρα ξεκινώ να σας αφηγούμε. Θα μου πείτε γιατί 4 αξίες και όχι 14. Γιατί έχω χρόνο μόνο για 4, διότι αυτές έτυχε να αναδειχθούν περισσότερο. Εν πάση περιπτώσει, αυτές δούλεψαν για εμένα. Και ξεκινάω με την προσαρμοστικότητα. Την ενσυναίσθηση, το ρίσκο και την επιμονή. Αυτές είναι οι 4 βασικές αξίες που θα αναφερθώ σήμερα. Και ξεκινάω με την προσαρμοστικότητα. Το 2010 είχα την τύχη να ταξιδέψω στα νησιά Γκαλάπαγκος. Αυτά βρίσκονται στον Ειρηνικό ωκεανό και εκεί ζουν αυτά τα ερπετά. Είναι τα ιγκουάνα. Τα ιγκουάνα είναι τα χερσαία ιγκουάνα αυτά, τα οποία ζυγίζουν περίπου 18 κιλά και τα οποία μεταφέρθηκαν επάνω σε ξύλα από το Εκουαδόρ στα νησιά Γκαλάπαγκος πριν από περίπου 3 με 4.000 χρόνια. Κάποια από αυτά τα ιγκουάνας έφαγαν την βλάστηση συγκεκριμένων νησιών, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει άλλη τροφή για αυτά. Ένα μέρος αυτών των ιγκουάνας αποφάσισε, τυχαία προφανώς, να αρχίσει να αναζητά την τροφή του μέσα στη θάλασσα. Και έτσι μεταμορφώθηκαν, εξελίχθηκαν είναι το πιο σωστό, στα marine iguanas, τα οποία είναι μικρότερα σε μέγεθος, είναι πιο μειώδη και έχουν 2 σιαλογόνους αδένες, οι οποίοι όταν βγαίνουν από το νερό φτύνουν το αλάτι. Έχουν προσαρμοστεί λοιπόν στο περιβάλλον, σε αυτή την ανάγκη που προέκυψε. Αυτό λοιπόν κάναμε και εμείς τότε με την Psycho. Επειδή projects δεν υπήρχαν και είχαμε ξεκινήσει με μια θεατρική παράσταση όπου παίζαμε εμείς
και επεξηγούσαμε, εκλαϊκεύαμε, σαν χόμπι ήταν, πρέπει να σας πω, επιστημονικά θέματα στο ευρύ κοινό μέσω της παράστασης. Αυτό το κάναμε, ξέρω εγώ, 2-3 χρόνια. Από ένα σημείο και μετά δεν υπήρχαν άλλες δουλειές και έπρεπε να εξελιχθούμε αντίστοιχα σαν τα Iguanas. Αλλά να κάνω μία παρένθεση και να πω για ποιο λόγο χρειάζεται η εκλαΐκευση της επιστήμης. So, why science communication είναι το ερώτημα. Εδώ, για 10 τουλάχιστον χρόνια, ήταν μια ερώτηση που έπρεπε να απαντήσω σχεδόν κάθε φορά που έλεγα το τι κάνω, μέχρι που ήρθε ο κορονοϊός. Γιατί στον κορονοϊό όλοι στραφήκαμε προς τους επιστήμονες. Θέλαμε να ξέρουμε τι είναι ο κορονοϊός, ποια μάσκα να βάλω, πόσες μάσκες να βάλω, ποια γάντια να φοράω γάντια, να μην φοράω γάντια, το εμβόλιο να το κάνω, να μην το κάνω, ποιο να κάνω, φάρμακο υπάρχει. Εστράφηκε όλη η κοινότητα, όλος ο πληθυσμός προς τους επιστήμονες. Έκτοτε, είχε γράψει και μία φίλη μου στους New York Times, ότι οι επιστήμονες έγιναν οι νέοι σούπερ ήρωες. Και καιρός ήταν. Στράφηκε και λίγο προσοχή επάνω τους. Θα μου πείτε, μα άλλα λέγαν τη μία μέρα, άλλα την άλλη. Σωστά. Αλλά όσοι γνωρίζουν επιστήμη, ξέρουν ότι σε ένα βαθμό αυτό είναι αποδεκτό. Γιατί είναι αποδεκτό για τον επιστήμονα να σου πει, ξέρεις τι, με τα σημερινά μου δεδομένα, μάλλον αυτό συμβαίνει. Και σου λέω να φορέσεις γάντια. Και μετά από 2 μήνες σου λέω, λοιπόν, έκανα λάθος με τα γάντια, γιατί ήρθαν νέα δεδομένα και θα πρέπει να φορέσεις μάσκα. Αλλά αυτό απαιτεί μια κάποιο είδους συγκεκριμένη παιδεία για να μπορέσεις να το αποδεκτείς. Και αντιλαμβάνομαι ότι δεν είναι εύκολο να αλλάζει συνέχεια τα δεδομένα για το ευρύ κοινό. Πώς λειτουργεί λοιπόν η Psycho? Θα σας πω 2-3 projects, ή μάλλον 3-4, γιατί θέλω να περάσω κάποια συγκεκριμένα μηνύματα από αυτό. Έχουμε 2 βασικούς πυλώνες. Είναι το awareness, δηλαδή η ενημέρωση. Και εδώ βλέπετε logos από κάποια από τα 350 έργα που έχουμε τρέξει την τελευταία περίπου 15 ετία. Και empowerment, που σημαίνει ενδυνάμωση, πάλι logos από άλλα έργα, τα οποία κάποια από αυτά θα σας περιγράψω. Στον πυλώνα της ενημέρωσης έχουμε τα Science Festivals. Αυτά τα ιδρύσαμε το 2014, είναι πλατφόρμες όπου έρχεται κόσμος και ακούει τους επιστήμονες, σχολεία που εκθέτουν, γίνονται συζητήσεις, shows, πειράματα, workshops και ούτω καθεξής. Ιδρύσαμε λοιπόν το Athens Science Festival στην Τεχνόπολη το 2014, το οποίο κατά καιρούς είχε πολύ κόσμο και αυτό μετά το αρχίσαμε να το τρέχουμε και σε διάφορες άλλες πόλεις της Ελλάδας και αυτή τη στιγμή επαναλαμβάνεται τακτικά στην Αθήνα, στην Πάτρα, στη Θεσσαλία και στο Αιγαίο. Οπότε αυτό είναι ένα από τα βασικά μας εργαλεία με τα οποία επικοινωνούμε την επιστήμη. Παράλληλα, και επειδή εδώ έχω μία ερώτηση για να το κάνω και λίγο πιο διαδραστικό. Αν θες να περάσεις ένα επιστημονικό θέμα στο ευρύ κοινό, είναι καλό μέρος το Athens Science Festival, σου κάνει ή δεν σου κάνει? Υπάρχει το Facebook. Τι υπάρχει? Το Facebook. Υπάρχει και το Facebook, αλλά δεν μιλάω για ψηφιακά, μιλάω για διαζώσεις. Είναι καλό μέχρι έναν βαθμό. Γιατί αυτοί που έρχονται στο Athens Science Festival ήδη αγαπάνε την επιστήμη. Άρα, όπως λέμε στα αγγλικά, you're preaching to the choir. Επομένως, θέλεις μία πλατφόρμα η οποία να μην έχει τόσο πολύ κοινό, το οποίο αν θες κάποιον να του μιλήσεις για την κλιματική αλλαγή και ότι τι πρέπει να κάνει, μάλλον αυτός που έρχεται στο Athens Science Festival, μάλλον ανακυκλώνει, μάλλον το αντιλαμβάνεται το φαινόμενο και μάλλον θέλει να το αντιμετωπίσει. Εκεί λοιπόν τι κάναμε εμείς? Πήγαμε στα μετρό και πηγαίνουμε ακόμα στα μετρό διαφόρων ευρωπαϊκών πόλεων, αυτή τη στιγμή είναι κάπου 13 πόλεις, και κάνουμε ένα φεστιβάλ επιστημών, το οποίο είναι ο κόσμος που έρχεται και είναι τυχαίος. Είναι αυτοί που βγαίνουν από τα ειστήρια μετά. Και το λέμε Mind the Lab, που είναι από το Mind the Gap, το βρετανικό. Πάμε τώρα στο κομμάτι της ενδυνάμωσης, upskilling. Εμείς δουλεύουμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Μετεκπαιδεύουμε
τους εκπαιδευτικούς των θετικών επιστημών. Γιατί όταν μετεκπαιδεύσεις τον εκπαιδευτικό, ακόμα και όταν ο χορηγός σου βγάλει την πρίζα, ο εκπαιδευτικός έχει μετεκπαιδευτεί. Μπορεί να λειτουργήσει με τη νέα γνώση που του έχεις δώσει για 10-15 χρόνια, ανάλογα με το τι ακριβώς του διδάσκεις, έτσι. Αν του δείχνεις κώδικα, μάλλον για λιγότερα χρόνια. Αν του δείχνεις κάτι λίγο πιο συστημικό, όπως είναι το design thinking, μπορεί να το κρατήσει για το υπόλοιπο της ζωής του. Ένα κεντρικό πρόγραμμα, λοιπόν, που κάνουμε είναι το Generation X, που μπορεί να το έχετε ακούσει, που το τρέχουμε εδώ και 10 χρόνια και νομίζω ότι έχει επιφέρει μια συστημική αλλαγή γενικά στο εκπαιδευτικό σύστημα της Ελλάδος, με το οποίο μας έχει στηρίξει προφανώς η Vodafone εδώ και 10 χρόνια για αυτό το έργο, όπου επί του πρακτέου τι κάνουμε? Πάμε σε σχολεία σε όλη την Ελλάδα, κυρίως σε απομακρυσμένες περιοχές, μεταεκπαιδεύουμε τους τοπικούς εκπαιδευτικούς και μετά αυτοί με τη σειρά τους κάνουν coaching, συντονίζουν τα παιδιά για να δημιουργήσουν projects τα οποία επιλύουν τοπικά κοινωνικά προβλήματα. Τους κάνουν λοιπόν μικρούς εφευρέτες. Και εδώ θα σας δείξω 3 παραδείγματα από τα 900 κάτι projects που έχουν προκύψει. Ένα είναι κάτω αριστερά, είναι ένα παιδάκι που έχει φτιάξει για τη γιαγιά του αυτά τα γυαλιά, τα οποία έχουν ένα σένσορα, η γιαγιά του είναι τυφλή. Και όταν περπατάει και υπάρχει ένα εμπόδιο στο ύψος του γονάτου, κάνει έναν ήχο σαν καμπανάκι στο αυτί. Μετά υπάρχουν τα παιδιά που έφτιαξαν αυτό το drone φαρμακείο στην Κάρπαθο, γιατί καλή είναι η Κάρπαθος με τους τουρίστες τον Ιούνιο, τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, αλλά τους υπόλοιπους 9 μήνες δεν υπάρχει ψυχή και κάποια μέρη και χωριά είναι πάρα πολύ απομακρυσμένα, επομένως με τον drone μπορείς να στείλεις φάρμακα μακριά. Και τα κορίτσια έχουν φτιάξει αυτό το γάντι, το οποίο μετατρέπει την νοηματική γλώσσα σε text, σε κείμενο. Αυτά τα 3 projects που είναι μέρος των 900 κάτι άλλων projects που έχουν προκύψει, δεν θα αλλάξουν τον κόσμο. Είναι πιθανόν αυτές οι ιδέες να υπάρχουν εμπορικά διαθέσιμες. Αυτό που αλλάζει τον κόσμο είναι το γεγονός ότι βάζει τα παιδιά να δουλέψουν συλλογικά, να δουλέψει η δημιουργικότητά τους, η ομαδικότητά τους, η ευρηματικότητά τους και γενικότερα η δικτύωσή τους με την κοινότητα. Αυτό θα αλλάξει τον κόσμο και αυτό είναι ο βασικός στόχος, όχι το προϊόν που θα προκύψει. Το ίδιο κάναμε και για 2 χρόνια και στην Αλβανία, σε πολλά χωριά, πάλι με την τοπική εταιρεία, τη Vodafone, το οποίο ήταν υπέροχη εμπειρία, γιατί εκεί το εκπαιδευτικό σύστημα είναι χαμηλότερο, τέλος πάντων, όπως αντιλαμβάνεστε, και οι συνθήκες ήταν πιο δύσκολες. Και εδώ τώρα θα σταθώ σε ένα παράδειγμα το οποίο εμένα με έχει σημαδέψει. Ήταν ο Γιάννης, ο οποίος συμμετείχε στο πρόγραμμα στην Κάλυμνο και έρχεται εκεί η εκπαιδευτικός, η φυσικός, η Γεωργία, την οποία έχουμε εκπαιδεύσει για να πάει να τρέξει το πρόγραμμα, και μου λέει, έλα να σου πω κάτι, Θοδωρή, πριν ξεκινήσουμε. Έχω ένα παιδάκι το οποίο έχει λίγο μία υπερκινητικότητα, ελαφριά μαθησιακά, επί του πρακτέου μου χαλάει το μάθημα. Μου το χαλάει στο μάθημα συνέχεια. Μιλάει, γελάει, δεν μπορώ να κάνω δουλειά. Μήπως να μην συμμετάσχει στο πρόγραμμα? Της λέω, Γεωργία, δεν υπάρχει περίπτωση. Το πρόγραμμα είναι για τη συμπερίληψη, οπωσδήποτε θα συμμετάσχει. Για μένα ήταν ένα ρίσκο αυτό, γιατί ήταν η πρώτη χρονιά του προγράμματος με τη Vodafone. Έπρεπε να φέρουμε αποτελέσματα και δεν είχαμε περιθώριο, δηλαδή, σε ένα από τα 3-4 νησιά που είχαμε βάλει σαν pilot να αποτύχουν. Αλλά παρόλα αυτά το πήραμε το ρίσκο, γιατί ήταν ενάντια στις αξίες του προγράμματος. Να ανακεφαλαιώσω πριν να σας πω το τι έγινε. Η Γεωργία διδάσκει φυσική στη Δευτέρα Γυμνασίου. Το πρωί κανονικά, 50 λεπτά είναι το μάθημα της φυσικής. Ο Γιαννάκης είναι μαθητής της, δεν μπορεί να σταθεί καθόλου. Το πρόγραμμα το εθελοντικό είναι 3ωρο workshop κάθε Δευτέρα και για 10 Δευτέρες, όπου έρχονται από την πρωινή τάξη όποια παιδιά θέλουν, άρα είναι volunteer, είναι εθελοντικό, έτσι. Πάνε με τη δική τους θέληση. Είναι διαδραστικό, δεν έχει διάλειμμα και διαρκεί, όπως είπα, 10 εβδομάδες. Πάμε λοιπόν εμείς μετά από 10 εβδομάδες να δούμε τι έγινε. Και της λέω, Γεωργία, τι έγινε, πώς πήγε με το Γιαννάκη, στο χάλασε?
Μου λέει, Θοδωρή, δεν θα το πιστέψεις. Ο Γιάννης βγήκε ο καλύτερος προγραμματιστής που είχαμε ποτέ μας σε αυτό το σχολείο. Τι ήθελε αυτός ο Γιάννης? Ήθελε ένα διαφορετικό εκπαιδευτικό σύστημα. Ένα σύστημα το οποίο είναι και project-based, δηλαδή δουλεύω πάνω σε ένα project και από εκεί μαθαίνω, αλλά και φτιαγμένο επάνω του. Άρα τα διδάγματα εδώ για μένα ήταν τα εξής: 2. Πρώτον, το εκπαιδευτικό σύστημα είναι ακόμα και τώρα ένα σούπερ μάρκετ σε γενικές γραμμές. Ένα σύστημα ολόιδιο για όλους. Άρα αν εσύ είσαι καλός στον μπιλιάρδο, είσαι καλός στα μαθηματικά, είσαι καλός σε κάτι, μάλλον στα μαθηματικά θα το βρούνε, αλλά σε οτιδήποτε άλλο πέραν του ακαδημαϊκού δεν θα το βρει ποτέ κανείς. Αυτό το ταλέντο. Δεν θα το αναπτύξεις ποτέ. Και το δεύτερο είναι ότι χρειάζεται να παίρνεις και κάποιο ρίσκο σε αυτή τη ζωή για να προχωρήσεις μπροστά. Χωρίς ρίσκο δεν γίνεται τίποτα, από τη δική μου εμπειρία. Και πάμε στην επόμενη και τρίτη αξία, που έχει να κάνει με μία από τις γυναίκες οι οποίες μου επηρέασαν πάρα πολύ στην καριέρα μου, είναι η Jane Goodall. Η Jane Goodall, όπως πιθανόν να γνωρίζετε, είναι η primatologist. Δεν είναι ανθρωπολόγος, primates, είναι τα πρωτεύοντα. Εν πάση περιπτώσει, είναι η ζωολόγος, ας πούμε, η οποία πέθανε πριν από περίπου 3 εβδομάδες, σε ηλικία 91, και η οποία δούλεψε στην Τανζανία αρχικά με τους χιμπατζίδες για περίπου 30 χρόνια. Αυτή ήταν η πρώτη η οποία περιέγραψε το γεγονός ότι οι χιμπατζίδες χρησιμοποιούν εργαλεία, αλλά μετά από 30 χρόνια διαπίστωσε ότι το οικοσύστημά τους καταστρέφεται συνεχώς από την καταστροφή από το κάψιμο και το κόψιμο των δασών, και έτσι είπε, τώρα θα φύγω από την Τανζανία και θα προστατέψω τους χιμπατζίδες με άλλο τρόπο, διδάσκοντας για το sustainability, για τη βιωσιμότητα και για την αξία του οικοσυστήματος. Όταν ήρθε λοιπόν στην Ελλάδα η Jane, εγώ είχα την τιμή να την παρουσιάσω στο Παλάς, στο ευρύ κοινό, γιατί έκανε μια ομιλία, και να περάσω και κάποιο χρόνο μαζί της. Περάσαμε αρκετές μέρες μαζί. Εκεί λοιπόν μου περιέγραψε το γεγονός ότι όταν πήγαινε σε αυτούς τους τοπικούς πληθυσμούς να δουλέψει για τους χιμπατζίδες, το βασικό πράγμα που έκανε είναι ότι τους άκουγε. Το να ακούσεις είναι το πιο δύσκολο πράγμα που μπορείς να κάνεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το λέω για όλους μας. Γιατί έχουμε ήδη δική μας θέση σχεδόν για οτιδήποτε. Άρα ακούμε επιλεκτικά. Μας λέει κάποιος 10 πράγματα και εμείς κλειδώνουμε στα 4 τα οποία συνάδουν με την ιδέα που είχαμε στο μυαλό μας. Έτσι λειτουργούν και τα ζώδια. Θα σας το χαλάσω τώρα, αλλά να σας πω το εξής. Έχει γίνει το εξής πείραμα. Διαβάζουν το ίδιο κείμενο με 20 χαρακτηριστικά σε 12 ανεξάρτητους εθελοντές από 12 διαφορετικά ζώδια. Που δεν ξέρει ο ένας τι είπανε για τον προηγούμενο, τι του διαβάσανε. Όλοι λένε ότι η περιγραφή που τους κάνουν είναι για αυτούς. Α, το ζώδιό μου περιγράφεις. Γιατί από τα 20 attributes κλειδώνουν με τα 4-5 που θέλουν να ακούσουν. Τα άλλα 15 δεν τα ακούνε. Άρα το να ακούς λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό έκανε η Jane. Άκουγε, και όταν ακούς, μετά μπορείς να συνδημιουργήσεις. Αυτό κάναμε κι εμείς. Αρχίσαμε να συνδημιουργούμε μαζί με τις κοινότητες με τις οποίες δουλεύαμε και δουλεύουμε. Άρα λοιπόν εδώ θα σας μιλήσω ουσιαστικά για την ενσυναίσθηση. Και θα σας δείξω ένα από τα projects μας στα απομακοχώρια, όπου ήταν η πρώτη φορά όπου συνεργάστηκα ως εξερευνητής του National Geographic σε αυτό το έργο με την ομάδα μου. Τα απομακοχώρια είναι αυτή η περιοχή που βλέπετε εκεί στο κίτρινο και επί του πρακτέου είναι η δική μας η ορεινή Θράκη μαζί με την Βουλγαρία και ένα κομμάτι της Τουρκίας. Ο πληθυσμός των Πομάκων είναι περίπου 300.000, εκ των οποίων οι 250.000 ζουν στην Ελλάδα. Η γλώσσα τους είναι τα πομακικά, τα οποία είναι σλαβικής προέλευσης και δεν γράφεται, είναι μόνο προφορική, είναι μουσουλμάνοι και είναι και απομονωμένοι σε αυτές τις ορεινές περιοχές που βλέπετε εκεί.
Άρα μιλάμε για κοινωνική και γεωγραφική απομόνωση. Και δεν έφτανε μόνο αυτό, αλλά έως το 1993 η ελληνική κυβέρνηση τους είχε αποκλεισμένους και με μία μπάρα, όπου έπρεπε να πάρουν άδεια για να μπουν ή να βγουν από την ευρύτερη περιοχή τους. Εκεί λοιπόν τι συνέβαινε και τι συμβαίνει ακόμα. Τα κορίτσια πολύ συχνά παντρεύονταν πολύ νωρίς. Εάν πάτε, βέβαια αυτό πλέον είναι παράνομο, αλλά αν πάτε στα γυμνάσια δεύτερης ευκαιρίας στην Ξάνθη, όπου είναι τα γυμνάσια που μπορείς να πας αργότερα στην ηλικία σου για να τελειώσεις το γυμνάσιο αν δεν το τελείωσες, αν πας λοιπόν σε αυτά, θα δεις ότι βλέπεις 30χρονες, 35χρονες με 15-18 χρονών παιδιά και περίπου το 80-90% του πληθυσμού είναι γυναίκες. Τα δε αγόρια, κάνουν το εξής, φεύγουν πολύ συχνά για την Ολλανδία ή την Γερμανία, πάνε και δουλεύουν σε εργοτάξια και κάνουν βαριές βιομηχανικές δουλειές, εκτίθενται σε τοξικές ουσίες, παίρνουν καλούς μισθούς για τα ελληνικά δεδομένα, κακούς για τα γερμανικά ή ολλανδικά, κάνουν μια γερή μπάζα, σε εισαγωγικά για 6, 7, 8, 9 μήνες και γυρνάνε πίσω μετά στην Κομοτηνή ή στην Ξάνθη, αγοράζουν ένα αυτοκίνητο και ένα τα λεφτά τους και ξαναφεύγουν. Αυτή είναι η ζωή τους. Και αυτό είναι γενικό, δεν είναι ειδικό που σας λέω, το ψάξαμε εντελεχώς. Σκεφτήκαμε λοιπόν να κάνουμε το εξής. Να τρέξουμε ένα πρόγραμμα το οποίο γεφυρώνει στην πράξη τους εφήβους από τα απομακροχώρια με τους εφήβους από την Ξάνθη, την πόλη της Ξάνθης. Η απόσταση μεταξύ αυτών δεν είναι μεγάλη, μπορεί να είναι και 20 χιλιόμετρα, αλλά δεν είχαν βρεθεί ποτέ μεταξύ τους. Θα δείτε λοιπόν ένα 5λεπτο βιντεάκι από ένα ντοκιμαντέρ που γυρίσαμε και το οποίο παίζει αυτή τη στιγμή online στο Sky TV και το οποίο είναι το project στο οποίο τρέξαμε που λέγεται Γέφυρες Επιστήμης. Ας το δούμε. Είμαι ο Θοδωρής Αναγνωστόπουλος. Είμαι ο ιδρυτής της ΣΑΙΚΟ, ενός οργανισμού ο οποίος έχει στόχο την πρόθεση της επιστήμης και την κατανόηση αυτής από το ευρύ κοινό. Η ιδέα σε αυτό ήταν να εστιάσουμε στην εκπαίδευση STEM, που βάζει τα παιδιά στο κέντρο της διαδικασίας, εστιάζει στη βιωματική μάθηση, οπότε είναι κάτι που πρέπει να είναι πολύ πιο διασκεδαστικό για τα παιδιά και να συνδέει την επιστήμη και την τεχνολογία με τον κόσμο γύρω μας. Είναι μία από τις συνιστώσεις της μουσουλμανικής μειονότητας της Θράκης. Ως μητρική μας γλώσσα έχουμε τα κομματικά. Είναι κοινωνίες όμως οι οποίες είχαν μια αυτάρκεια πολύ μεγάλη, άρα ελεύθεροι σε οποιασδήποτε πιέσεις για να προσχωρήσουν οπουδήποτε. Οι μπάρες που πήγαν όρισαν κάποια σύνορα και μόνο κοινωνικά και εθνικά και οικονομικά. Αυτό τους κράτησε για κάποιες δεκαετίες πίσω και τα αποτελέσματα διαιωνίστηκαν μέχρι σήμερα. Ήταν πρώτη δημοτικού και τα παιδιά μέσα, τα μισά δεν ήξεραν ελληνικά. Τα άλλα μισά που ήξεραν βοηθούσαν αυτούς οι οποίοι δεν ήξεραν για να μπορέσουν ουσιαστικά να κάνουν κάποια πράγματα. Έρχονται πρώτη γυμνασίου, είναι παιδάκια από κάποια χωριά που δεν μπορούν να μιλήσουν ελληνικά, δεν μπορούν να γράψουν ελληνικά. Μαθητής ή παιδί σε αυτή την ηλικία που μεγαλώνει σε ένα πολυγλωσσικό περιβάλλον, στην πορεία θα συναντήσει μια ανεπάρκεια σε αυτές τις γλώσσες. Το κομμάτι των παιδιών των χωριών ήταν λίγο ένα μαύρο κουτί. Δεν ξέραμε τι θα συναντήσουμε, τι να περιμένουμε. Καταθέσαμε λοιπόν μια πρόταση στο National Geographic, όπου λέγαμε για πρώτη φορά θέλουμε να συνδέσουμε μέσω της επιστήμης και της τεχνολογίας παιδιά από την ορεινή Ξάνθη με παιδιά από την πόλη της Ξάνθης. Σήμερα ξεκινήσαμε το πρώτο workshop. Στην αρχή βγάλαμε τα παιδιά έξω από το αύριο για να γνωριστούν μεταξύ τους, κάναμε κάποιες διαδραστικές ασκήσεις. Ο στόχος του πρώτου εργαστηρίου είναι να κατατοπίσουμε τα παιδιά για τους διάφορους τρόπους ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Είναι και η πρώτη επαφή των παιδιών με το 3D printing. Τους δίνουμε λοιπόν κάτι που είναι ένα οικονομικό εργαλείο, το 3D pen,
και με αυτό τους ζητάμε να σχεδιάσουν μια ανεμογεννήτρια. Και έτσι έχουν και μια επαφή με την επαναχρησιμοποίηση, αλλά και με το σχεδιασμό μιας μορφής ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που είναι η αιωλική. Στο σημερινό εργαστήριο έχουν έρθει τα παιδιά εδώ στο Γκόσινθο, το ποταμό, Φιτζάνθη, για να δουλέψουμε και να παρατηρήσουμε το ποτάμι. Θέλουμε να ελέγξουμε τη ποιότητα και την καθαρότητα του νερού μέσα από ένα kit χημικό, επιστημονικό. Περιέχει μέσα διάφορους αισθητήρες, κάποια χημικά αντιδραστήρια. Τα παιδιά καλούνται να δουν λίγο τι πλαστικά υπάρχουν, να τα κατηγοριοποιήσουν και να δουν λίγο πώς μπορούμε και αν μπορούμε αυτά όλα να τα διαχειριστούμε. Εντάξει, η αρχή ήταν δύσκολη, γενικά έχουν ένα θέμα να πάρουν οδηγίες να ακολουθήσουν. Για μένα όμως η ουσία για πρώτο μάθημα είναι ότι πέρασαν καλά. Είναι πολύ σημαντικό να μην έρθεις σαν τρίτος ουρανοκατέβατος και να επιβάλλεις πράγματα, αλλά να προσπαθήσεις να συνεργαστείς με άτομα του πληθυσμού αυτού. Και μου έκανε πολύ εντύπωση που μαζεύτηκαν τόσα πολλά παιδιά που δεν χωρούσαν, ας πούμε. Για παράδειγμα, εχθές, το τελευταίο μάθημα, και είναι όλα τα παιδιά μαζεμένα έξω από το εργαστήριο, από το ΕΚΦΕ. Και ανοίγει η πόρτα και ξεχύνονται τα παιδιά μέσα. Δεν το έχω ξαναδεί. Είναι συγκινητικό, θα το θυμάμαι νομίζω όλη τη ζωή του. Πώς μπήκαν τα παιδιά μετά από 10 μαθήματα στο τελευταίο μάθημα. Για μένα το σημαντικό ήταν ότι έρχονταν και κατέβαιναν στην πόλη κάθε Σάββατο και κάθε Κυριακή. Η συνεργασία τους μας άρεσε πολύ. Φανταστείτε στο σχολείο, τα παιδιά όταν μπαίνουν στην τάξη χωρίζονται σε αγόρια και κορίτσια από μόνοι τους. Δεν κάθονται μαζί. Το ότι φτάσαμε τώρα σε αυτό το σημείο και είναι ομάδες που είναι ανάμεικτες, και αυτό για μένα είναι μεγάλη επιτυχία. Νομίζω ξεπέρασαν και αυτά πολλές δυσκολίες που είχα στην αρχή. Μαθητές που προσπαθούσαν πάρα πολύ να είναι εδώ, όπως ο Φαρούκ, που παρά το γεγονός ότι δυσκολεύτηκαν και στην κίνηση. Δυσκολεύτηκα πολύ να τον πάρω τηλέφωνο να του πω ότι ξέρεις, δεν έρθει το λεωφορείο. Δεν μπορεί να έρθει στο χωριό σου. Γιατί το ξέρω ότι είχαμε έρθει, τον είχα στα γυμνάσια και ξέρω ότι πόσο όρεξη μπορεί να έχει για κάτι σαν αυτό που θα κάναμε. Και τέλος πάντων, σήκωσα το τηλέφωνο, τον πήρα και μου είπε πάρα πολύ ψυχραίμος, μου λέει κύριε, θα δούμε. Και μετά από 2 μέρες μου είπε θα κατεβαίνω εγώ μόνος μου στο άλλο χωριό και θα παίρνω το λεωφορείο. Μου άρεσε πάρα πολύ το ecosystem. Δεν είχα πολλούς φίλους, τώρα κέρδισα πολλούς φίλους μαζί μου. Μου άρεσε πάρα πολύ το project, για την ακρίβεια δεν μου άρεσε, με ενθουσίασε πάρα πολύ. Και μου άλλαξε τη ζωή μου. Έμαθα πολλά πράγματα. Το συναίσθημα που μας αφήνει αυτό το project είναι το πιο γλυκό συναίσθημα. Ευχαριστούμε. Και τώρα πάμε σε ένα παρομοίου τύπου πρόγραμμα, αυτό που τρέχουμε εδώ και 5 χρόνια στην Τανζανία, στην Αφρική, το οποίο ίσως είναι ότι ισχυρότερο έχω κάνει, τουλάχιστον σε προσωπικό επίπεδο, έτσι το νιώθω. Πηγαίνουμε λοιπόν εκεί, εκπαιδεύουμε τους εκπαιδευτικούς, είναι κάθε Ιούλιο και Αύγουστο, από το 2021 πηγαίνουμε και εκεί πρέπει να σας δείξω μερικές φωτογραφίες για να καταλάβετε πώς είναι η κατάσταση. Οι τάξεις μέσα έχουν έως και 97 μαθητές. Εδώ είναι κάποιοι μαθητές οι οποίοι δεν χωρούσαν να μπουν μέσα και βλέπουν απ' έξω. Εδώ βλέπετε μία τρύπα στην τάξη, από που εμείς το ξέρω ότι κάποιοι κάναμε σε τροχοβίλες μάθημα, άρα έχουμε μία τέτοια εμπειρία, άρα μας δεν μας φάνηκε και τόσο πολύ, γιατί και εμείς είχαμε τρύπες στις τροχοβίλες. Αλλά τέλος πάντων για το υπόλοιπο κοινό, την υπόλοιπη Ελλάδα που δεν έκαναν μαθήματα σε τροχόσπιτα, μάλλον αυτό είναι περίεργο. Και εδώ βλέπετε κάνουμε διαδραστικό μάθημα αστρονομίας και θα σας δείξω και εδώ ένα βιντεάκι σε λίγο,
Έρχονται λοιπόν κάθε καλοκαίρι μαθητές ή οικογένειες. Ο Βασίλης Ζαργάνης έχει έρθει με την οικογένειά του. Ξαπατήθηκε, λέει. Και νομίζω ότι τα παιδιά μαθαίνουν πάρα πολλά, διότι έρχονται σε επαφή με κάτι το οποίο δεν το έχουν δει. Να πω ότι αν υπάρχει μία εικόνα που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, είναι τα 5-6 παιδάκια να παίζουν με μία σαμπρέλα αυτοκινήτου, την οποία την πετάνε και είναι ξυπόλυτα όλα και είναι χαρούμενα. Και λες τώρα, γιατί είναι χαρούμενα? Γιατί έτσι, γιατί η ζωή μπορεί να είναι και πιο απλή και να τη ζεις πολύ ωραία χωρίς να έχεις όλο αυτό το σύνθετο πράγμα που έχουμε χτίσει εμείς οι αναπτυγμένοι, σε εισαγωγικά. Εδώ λοιπόν θα δείτε ένα βιντεάκι δίλεπτο αυτή τη φορά από το κάμπ που τρέχουμε κάθε χρόνο στην Τανζανία και είστε ευπρόσδεκτοι. Οι εβδομάδες που θα τρέξει είναι η τελευταία του Ιουλίου και οι 2 πρώτες του Αυγούστου. Πάμε λοιπόν. Δεν έχουμε εικόνα. Όποιος θέλει εδώ στο QR code να μπει να πάρει κάποια στοιχεία, μπορεί για τα επόμενα 10 δευτερόλεπτα να το κάνει. Αλλιώς θα μπορείτε να το βρείτε από την ιστοσελίδα μας. Και προχωράω. Τώρα λοιπόν θα μπω στην τέταρτη αξία και τελευταία της ομιλίας μου, που έχει να κάνει με την επιμονή. Και θα ξεκινήσω το αφήγημά μου με ένα email που μου ήρθε τον Ιανουάριο του 2022, όπου ήταν από το National Geographic και έλεγε «Θοδωρή, αν θέλεις μπορείς να έρθεις να συμμετάσχεις σε αυτή την αποστολή στον Ειρηνικό ωκεανό, όπου η ειδικότητά σου θα είναι η επικοινωνία της επιστήμης». Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Το National Geographic για κάποιον βιολόγο ή τέλος πάντων επιστήμονα είναι ό,τι είναι για έναν ηθοποιό το Hollywood. Είναι ό,τι καλύτερο μπορείς να περιμένεις να σου συμβεί και πολλοί από εμάς είχαμε συνδρομή στα περιοδικά ή βλέπαμε τα ντοκιμαντέρ μικρότεροι. Για μένα λοιπόν αυτό που έβλεπα την Jane Goodall ή τον David Attenborough να κάνουν τα ντοκιμαντέρ τους και όλα αυτά και ξαφνικά είναι άλλο πράγμα να γυρίζεις ένα project στην Ελλάδα στους Πομάκους και άλλο να σε προσκαλούν να μπεις στον Ειρηνικό ωκεανό. Ήταν κάτι το οποίο ήταν dream come true, να το πω αλλιώς. Και με συγκλώνησε και αμέσως είπα προφανώς θέλω να έρθω και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Γιατί στον Ειρηνικό ωκεανό? Στον Ειρηνικό ωκεανό το project είχε η αποστολή είχε 2 βασικά projects. Την μελέτη του πληθυσμού των καρχαριών, καθώς και την ποσοτικοποίηση της ρύπανσης από τα μικροπλαστικά.
Και αυτό θα γινόταν στα νησιά, γύρω από τα νησιά της Χαβάης. Για ποιο λόγο εκεί? Γιατί εκεί υπάρχει ένα, λέγεται στα αγγλικά gyre, δεν ξέρω πώς μεταφράζεται, αλλά είναι σαν στρόβιλος τέλος πάντων, ο οποίος συγκρατεί συνεχώς μία... Ορίστε. Ναι, δίνει μεγάλη όμως, η οποία συγκρατεί εκεί μεγάλη ποσότητα μικροπλαστικών και μικροπλαστικών. Και εδώ είναι τα νησιά. Αυτό που δεν σας είπα είναι ότι ο επικεφαλής της αποστολής αυτής ήταν ο 82χρονος τότε Bob Ballard, ο οποίος Bob Ballard είναι ο τύπος ο οποίος το 1985 ανακάλυψε το ναυάγιο του Τιτανικού. Για όσους δεν έχετε δει την ταινία Τιτανικός, ο Τιτανικός ήταν ένα πλοίο το οποίο φτιάχτηκε, αλλά χτίστηκε το λένε ή των ναυπηγείων το 1912 και το οποίο στο παρθενικό ταξίδι από το Southampton της Βρετανίας δεν θυμάμαι αν πήγαινε στη Νέα Υόρκη, ορίστε, στη Νέα Υόρκη, προσέκρουσε πάνω σε ένα παγόβουνο και από τότε που προσέκρουσε έως το 1985 το έψαχναν και το βρήκε ο Bob Ballard. Σε αυτόν λοιπόν τον θρύλο, σε αυτού την αποστολή, εγώ κλήθηκα να συμμετάσχω. Είχα βέβαια κάποια αγωνία, έτσι, γιατί θα περνούσα 10 μέρες μέσα στον Ειρηνικό και μου είπαν ότι το πλοίο, ο ναυτίλος, είχε χτιστεί το 1968. Ωραία φίλοι, λέω, και παλιό πλοίο, είναι μεγάλο τουλάχιστον. Είναι, λέει, 68 μέτρα. Για να σας δώσω να καταλάβετε, το Blue Star που πάει στην Πάρο είναι 120. Οπότε είναι λίγο πάνω από το μισό του Blue Star. Ωραία φίλε, ωραία, λέω, θα περάσουμε. Εκείνο όμως που δεν ήξερα είναι ότι το πλοίο αυτό είχε πάνω του $200 εκατομμύρια εξοπλισμό. Το οποίο τι σήμαινε? Ότι εκτός από τα εργαστήρια που είχε μέσα, τα οποία ήταν εκπληκτικά, και το στούντιο, έχω πάει σε 3-4 τηλεοπτικά στούντιος, σαν το στούντιο του ναυτίλου δεν έχω πάει κάπου. Είχε και stabilizers, σταθεροποιητές, όπου με 2 ή έστω μέχρι 3 μποφόρ δεν καταλάβαινες τίποτα. Μπορούσες να δουλέψεις στο μικροσκόπιο μέσα στο πλοίο. Και ένα σωρό άλλα συστήματα, τα 2 αυτόνομα υποβρύχια που είχε και ούτω καθεξής. Εδώ λοιπόν είμαι με τον Bob Ballard στο πλοίο. Τα projects τα οποία τρέξαμε, να σας πω 2 λόγια, ήταν η μελέτη των καρχαριών. Γιατί μας ενδιαφέρουν οι καρχαρίες? Ορίστε. Μπράβο. Πόσοι άνθρωποι πεθαίνουν από καρχαρίες το χρόνο, περίπου? Έως 5. Πόσους καρχαρίες, είναι σωστό το νούμερο που θα σας πω, δεν το βρείτε, πόσους καρχαρίες σκοτώνουμε το χρόνο? 8.000. Από 70 έως 100 εκατομμύρια. Οι καρχαρίες λοιπόν ως apex predators, ανώτατοι θηρευτές του οικοσυστήματος, τρέφονται κυρίως με άρρωστα ψάρια ή αδύναμα. Άρα κρατούν μια ισορροπία στο οικοσύστημα. Το κρατούν υγιές. Μελετώντας λοιπόν τον τύπο και την ποσότητα των καρχαριών εκεί, βλέπαμε κατά κάποιο τρόπο την υγεία του οικοσυστήματος. Εδώ θα δείτε πώς το κάναμε αυτό. Δεν θα ασχοληθώ ιδιαίτερα περισσότερο με τις καρχαρίες, απλά θα δείτε ένα βιντεάκι, όπου εδώ έχουμε βάλει δόλωμα στα 40 περίπου μέτρα βάθος, το οποίο δεν το τρώνε, δεν μπορεί να το φάνε, γιατί βρίσκεται σε αυτό ναι, τέλος πάντων είναι προφυλαγμένο, αλλά κινηματογραφούμε από την ώρα που το κατεβάσαμε μέχρι την ώρα που το ανεβάζουμε, κινηματογραφούμε αυτό το δόλωμα. Και τι γίνεται? Έρχονται λοιπόν τα ψάρια και το AI βλέπετε ότι βάζει σε κουτάκι τον καρχαρία και τον ξεχωρίζει από άλλου τύπου ψάρια. Με αποτέλεσμα, αν εσύ έχεις footage 7 ημερών, δεν κάθεσαι να δεις 24 ώρες επί 7, αλλά βάζεις το AI και σου πάει κατευθείαν στα σημεία που σου έχει αναγνωρίσει καρχαρίες και μάλιστα πλέον σου γράφει, σου λέει και τι τύπος καρχαρία είναι. Οπότε αυτό κάναμε εκεί. Και το δεύτερο project ήταν για τα μικροπλαστικά. Ο ορισμός των μικροπλαστικών είναι τα πλαστικά τα οποία είναι μικρότερα από 5 χιλιοστά, που είναι το μισό πλάτος του μικρού μου δακτύλου.
Οτιδήποτε μικρότερο από αυτό θεωρείται μικροπλαστικό. Γιατί είναι βλαβερά τα μικροπλαστικά? Γιατί μπορούν να σε σκοτώσουν, ιδίως σε μικρότερους οργανισμούς όπως τα ψάρια, διότι μπορεί να είναι τοξικά και γιατί δεν ξέρουμε ποιες είναι ουσιαστικά οι συνέπειες για την υγεία. Τώρα δείτε αυτό το χάρτη. Θα δείτε ότι όπου είναι κόκκινος αυτός ο χάρτης υπάρχει μεγαλύτερη συγκέντρωση μικροπλαστικών. Ποια δύο σημεία έχουν την υψηλότερη συγκέντρωση? Ο Ειρηνικός ωκεανός και η Μεσόγειος. Γιατί η Μεσόγειος? Δεν θα το βρείτε. Πείτε μου. Ορίστε. Σωστά ο ένας λόγος. Ο δεύτερος. Σωστά όλα αυτά. Αλλά στα στενά του Γιβραλτάρ η πορεία του νερού είναι αυτή, όπου τα ρηχά νερά μπαίνουν προς τα μέσα, ενώ τα βαθιά νερά βγαίνουν προς τα έξω. Με αποτέλεσμα συνεχώς να μπαίνουν πλαστικά μέσα. Εδώ λοιπόν κάνουμε ένα τυφλό πείραμα με την Rachel. Έχουμε βγει σε μια παραλία της Χαβάης. Οι χούφτες που θα δείτε στα επόμενα 30 δευτερόλεπτα είναι το βιντεάκι. Δεν τις έχω. Είναι τυχαίο αυτό που κάνω. Δείτε το. Αυτό που βλέπετε δεν συμβαίνει μόνο στη Χαβάη, συμβαίνει πολύ περισσότερο και στη Λούτσα. Και σε κάθε παραλία που έχουμε. Άρα μικροπλαστικά έχουν σχεδόν όλες οι παραλίες. Όχι τώρα, μετά. Στο τέλος. Εμείς λοιπόν τι κάναμε? Κάναμε δειγματοληψία του νερού. Βγαίναμε λοιπόν εκεί στον Ειρηνικό με αυτά τα καγιάκ και μαζεύαμε δείγμα νερού. Αλλά κάναμε και το εξής, που πάλι δεν θα το βρείτε. Παίρναμε και δείγμα αέρα. Γιατί παίρναμε δείγμα αέρα? Ακριβώς. Υπάρχουν οι μικροίνες, οι οποίες είναι τρισεκατομμύρια και όχι δισεκατομμύρια, που προκύπτουν από τα ρούχα μας. Αυτές λοιπόν τις μικροίνες θέλαμε επίσης να τις ποσοτικοποιήσουμε και να δούμε... Και κάτι άλλο. Γιατί φοράμε πορτοκαλί μπλουζάκια? Μπράβο. Πες το πάλι. Να ξέρετε ότι δεν είναι από τα δικά σας. Για κοντρόλ. Για να ξέρουμε ότι δεν είναι από τα δικά μας ρούχα. Όταν βλέπαμε στο μικροσκόπιο μια μικροίνα πορτοκαλί χρώματος, ξέραμε ότι ήταν από εμάς. Και στη συνέχεια πηγαίναμε μέσα στο πλοίο στα εργαστήρια και κάναμε ποσοτικοποίηση των μικροινών και των μικροπλαστικών. Εδώ τι βλέπουμε στο μικροσκόπιο? Πες το. Και τι άλλο? Μικροίνες και κόκκους ρυζιού. Εδώ τι βλέπουμε? Μικροίνες και αλάτι, σωστά. Εδώ τι βλέπουμε? Μικροίνες που προκύπτουν από μία πλύση πλυντηρίου. Εδώ βλέπουμε τα ρούχα μας στο μικροσκόπιο, όπου πάνω δεξιά βλέπετε πάνω αριστερά, βλέπετε ένα ακριλικό μπουφάν. Κάτω στη μέση βλέπετε νάιλον που είναι yoga pants, δηλαδή παντελόνι της yoga. Και εδώ δεξιά βλέπετε ένα μπλουζάκι, ένα t-shirt. Εκεί λοιπόν που βρισκόμουν στο πλοίο, ο ρόλος μου ήταν να κάνω τα zoom calls από το πλοίο με σχολεία γύρω-γύρω στον πλανήτη. Το κάναμε όλοι οι explorers αυτό εκεί πάνω. Ήταν λοιπόν εθελοντικό του πόσες ώρες θα έβαζες. Υπήρχε μια πλατφόρμα που συνδέονταν σχολεία από όλο τον κόσμο και εσύ σε μία ώρα τους επεξηγούσες ποια είναι η αποστολή, πώς είναι να είσαι εξερευνητής του National Geographic, ποιο είναι το πρόβλημα με τα μικροπλαστικά και ποιο είναι το πρόβλημα με τους καρχαρίες, από την εξαφάνιση των καρχαριών. Τους ενέπνεες λοιπόν τους μαθητές με αυτόν τον τρόπο. Όταν ήρθε η σειρά μου λοιπόν, εγώ λέω πόσα zoom να κάνω. Μου λένε κάνε όσα θες. Λέω να κάνω 10. 10 λέω είναι πάνω από αυτά που κάνει. Η άλλη μια χαρά. Λέω για να καταλάβω πόσοι μαθητές μπαίνουν σε κάθε call. Λέει ξέρω εγώ όσο έχει τάξει. 25. Ωραία λέω. Άρα 10 επί 25, 250. Για καθίστε λέω ρε παιδιά. 250 μαθητές. Έχει ξανάρθει λέω κανείς από την Ελλάδα? Λένε όχι.
Τώρα, μια φορά πάω από τη χώρα μου, πάει ένας Έλληνας, μόνο 250 να υποφεληθούν. Δεν μπορούμε να το... Κάνε, λέει, ό,τι θες το δωρή. Κάνε ό,τι θες. Τι να κάνω. Λέω, θα στείλω ένα γράμμα στο Υπουργείο Παιδείας, το 22. Στέλνω αυτό το γράμμα και λέω, γεια σας, είμαι ο Θοδωρής Αναγνωστόπουλος, μπλα μπλα μπλα, θα πάω σε μια αποστολή, θέλω να ακούσουν τις ομιλίες μου περισσότερα παιδιά. Δεν περίμενα να συμβεί κάτι. Μετά από μερικές ημέρες, ήταν Σεπτέμβριος τότε, με παίρνει τηλέφωνο μια σύμβουλος της Υπουργού. Δεν είχα κάποιο μέσο, τίποτα έτσι, με το σταυρό που είδα. Λέει, θέλουμε να σας βοηθήσουμε. Λέω, δεν είναι δυνατόν. Εντάξει, συμβαίνει και αυτό. Οκ. Ωραία, να με βοηθήσει. Τι χρειάζεστε. Στείλε μας, λέει, το DEC, την παρουσίαση. Τι στέλνω την παρουσίαση, μετά από 2 μέρες, τη θέλουμε, λέει, στα ελληνικά. Αλλά θα την κάνω στα αγγλικά, γιατί είναι για παιδιά από όλο τον κόσμο. Δεν γίνεται, λέει, εμείς για να την αξιολογήσουμε πρέπει στα ελληνικά. Μα λέω, είναι 72 slides. Και δεν είχε βγει και το ChatGPT να μου την διορθώσει. Κάθομαι, τη μεταφράζω όλοι 72 slides για να τη δούνε οι σύμβουλοι του Υπουργείου. Τη στέλνω. Μετά από μερικές μέρες λέω, είμαστε έτοιμοι, εντάξει. Επανέρχονται, όχι, λέει, γιατί στο slide 36 δεν έχετε βάλει την πηγή. Και στο slide 52 δεν είναι στη μέση το γράφημα. Τα φτιάχνω και αυτά, το ξαναστέλνω. Είμαστε έτοιμοι, λέω. Έρχονται πίσω, όχι, λέει, γιατί χρειαζόμαστε ένα επίσημο γράμμα από το National Geographic, το οποίο να είναι υπογεγραμμένο, που να λέει ότι είστε εξερευνητής, είναι επίσημη αποστολή αυτή του National Geographic και θέλουμε να είναι και σφραγισμένο. Πάνε, δεν είναι δυνατόν, λέω, σε 3 μέρες πετάω, πού θα βρω αυτό το χαρτί τώρα τέτοια ώρα. Πώς ψάχνω κοινό θεούς και δαίμονες, μου το στέλνουν από το National Geographic αυτό το χαρτί, το σφραγισμένο, το πάω εκεί, το έφερα. Και το Υπουργείο Παιδείας κάνει αυτό που ξέρει να κάνει πάρα πολύ καλά, εξαφανίζεται. Το ξέρετε κι εσείς, ναι, και... Φεύγω λοιπόν, πετάω, πηγαίνω στη Χαβάη για να κάνω αυτά τα Zoom calls, να, εδώ, εγώ μέσα στο στούντιο, να τα ξεκινήσω. Και 3 μέρες αφού έχει ξεκινήσει η αποστολή, έρχεται το παρακάτω email, το οποίο λέει, την Τρίτη 4 Οκτωβρίου, στις 11 η ώρα το πρωί, ο εξερευνητής Dr. Θοδωρής Αναγνωστόπουλος θα συμμετάσχει σε μια αποστολή του National Geographic στον Ειρηνικό ωκεανό και όποιος θέλει μπορεί να μπει να παρακολουθήσει αυτό το Zoom call, το webinar, γιατί θα μιλήσει για μικροπλαστικά και καρχαρίες. Και το υπογράφει ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας και αποστέλλεται αυτό το email σε όλη την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Με αποτέλεσμα να το παρακολουθήσουν έως και 1 εκατομμύριο παιδιά και μπαίνει εκείνη τη στιγμή, εδώ είναι το feedback που πήρα από εκείνη την ομιλία, και μπαίνει στο στούντιο Bob Ballard, ο τιτανικός, και συγκινημένος λέει, Θοδωρή, κατάφερες και έκανες μεγαλύτερη διάχυση μέσα σε μια εβδομάδα από ό,τι έχουμε κάνει εμείς τα τελευταία 15 χρόνια. Και του είπα ότι, ξέρεις, αν έχεις ένα πράγμα τόσο εύκολο όπως το ναυτίλο, ανά πάσα στιγμή γύρω στα παράλια σου και έχεις πρόσβαση σε αυτό, τότε αυτό δεν σου δημιουργεί καμία ανάγκη για καινοτομία. Αν σου είναι τόσο σπάνιο αυτό το πράγμα, αυτό σε οδηγεί στο να ανατρέψεις τα πράγματα. Και έτσι, συνοψίζοντας λοιπόν, μιλήσαμε για τα εξής. Την προσαρμοστικότητα με τα ιγκουάνας που είπα στην αρχή και το πώς αυτό με βοήθησε και μας βοηθάει ουσιαστικά στη ζωή μας. Την ενσυναίσθηση της Jane Goodall με τους πληθυσμούς τους τοπικούς, το να ακούς, το ρίσκο που χρειάζεται να πάρεις και να συμπεριλάβεις το Γιάννη που έχει δυσλεξία και αποδεικνύεται ότι είναι ο top μαθητής, και την επιμονή να στείλεις αυτό το τελευταίο email για να καταφέρεις να προσεγγίσεις περισσότερους μαθητές. Εδώ, όχι ακόμα, κοντεύω. Και εδώ λοιπόν, λίγο κατεβάζεις, λίγο παρακαλώ. Φτάνω σε ένα σημείο, εκεί πριν από περίπου 2,5 χρόνια, 6 μήνες πριν γίνω 50 χρονών, από εκεί πέρα άρχισα να δυσκολεύομαι με κάτι. Άρχισα να δυσκολεύομαι με το εξής. Να λέω, κάποια πράγματα μου έχουν δουλέψει εδώ,
ένα σωρό πράγματα όμως δεν μου έχουν δουλέψει. Για παράδειγμα, μου δούλεψε το γεγονός ότι κατάφερα και ναι, ταξίδεψα σε 100 κάτι χώρες. Ή κάτι άλλο που έγινε και που επίσης ήταν φοβερά τιμητικό. Πράγματι, το 22 με κάλεσαν στο Explorers Club της Νέας Υόρκης σαν ένα από τα 50 άτομα που αλλάζουμε τον κόσμο για το 22 για το κλαμπ. Και εκεί που παρουσίαζα, να, αυτή την παρουσίαση έκανα που κάνω και εδώ τώρα, λίγο συντομότερη, μιλήσαμε οι 50 που αλλάζουμε τον κόσμο και ο επικεφαλής του Explorers Club, όταν ήρθε η ώρα να δώσει το δικό μου δίπλωμα, γονάτισε. Οπότε συνέβη και αυτό και τώρα έρχομαι και λέω now what, λοιπόν. Εκεί είναι το σημείο της ερώτησης. Ότι κάποια πράγματα σου έχουν δουλέψει, κάποια πολύ περισσότερα δεν σου έχουν δουλέψει. Για κάθε ένα πράγμα που σας έδειξα εδώ, υπάρχουν άλλα 9 τα οποία δεν πέτυχαν. Μπορεί να λέω και λίγα. Μόνο τις επιτυχίες σας έδειξα σήμερα. Τις αποτυχίες δεν σας έχω δείξει καμία. Ούτε στα social media μου, ούτε κανείς δεν τις δείχνει τις αποτυχίες. Αλλά λες και τώρα τι θα γίνει, πώς θα είμαι εγώ ευτυχισμένος, είπα μέσα μου, λανθασμένα τότε. Γιατί είχα μάθει να βάζω στόχους, να τους πετυχαίνω και από εκεί να αντλώ ευτυχία. Δεν μπορεί να με ξανακαλέσουν να ξαναγίνω και το 23 ένα από τα 50 άτομα που αλλάζουμε τον κόσμο. Τέλειωσε. Μια φορά στο κάνουν αυτό. Τι κάνεις μετά? Δεν θα με ξανακαλέσουν στο ναυτίλο. Πώς προχωράς τη ζωή σου? Εκεί λοιπόν ήρθε ένα σημείο που άρχισα να το δουλεύω αλλιώς και να σκέφτομαι κάποια άλλα πράγματα. Ότι το ταξίδι αυτό και το ταξίδι την Ιθάκη που περνάμε όλοι, η Ιθάκη μάλλον αυτή, είναι αυτή που μας μετατρέπει σε κάποια άλλα άτομα διαφορετικά από αυτά από τα οποία ξεκινήσαμε. Και είδα έναν Θοδωρή διαφορετικό από αυτόν με τον οποίο ξεκίνησα, που απλά ήθελα να κάνω tics στη διαδρομή. Άρχισε να με ενδιαφέρει περισσότερο η κοινότητα και το δίκτυό μου, το δίκτυο με την έννοια την θετική όμως, δηλαδή οι σχέσεις μου ουσιαστικά. Να θέλω, να επιδιώκω να μαθαίνω από τα λάθη μου. Από τα λάθη μου έχω μάθει πολύ περισσότερα πράγματα από τις επιτυχίες μου. Σχεδόν τίποτα δεν μαθαίνεις από την επιτυχία. Από τα λάθη είναι που μαθαίνεις. Να εκτιμώ την ομάδα μου, γιατί αυτά τα έργα εδώ και σας έδειξα το 1% των έργων. Ωραία, είχα κάποτε μια ιδέα. Χωρίς αυτούς δεν θα εκτελείτο αυτή η ιδέα και καμία ιδέα. Επίσης υπάρχει και ένα άτομο που είναι κακή η λέξη back office. Είναι ένα άτομο το οποίο μου έχει στηρίξει όλη αυτή την ιστορία 20 χρόνια. Είναι η Μαρία. Η Μαρία δεν είναι εδώ σήμερα. Τρέχει με τα παιδιά μας στα διάφορα πάρτι. Είναι το στήριγμα το οποίο χρειάζεσαι για να μπορέσεις να κάνεις εσύ το κέφι σου, το οποίο μπορεί να έχει και κάτι. Ή μπορεί να είναι η ευρύτερη οικογένεια, με το επίκεντρο εδώ τον πατέρα μου, που για πολλά χρόνια υπάρχει μια λέξη που χρησιμοποιεί η νέα γενιά που λέγεται κριντζάρο, από το cringe, που είναι η ετεροδροπή. Να βλέπω τις αναρτήσεις και να κριντζάρω, ρε παιδί μου, αλλά τι να βλέπω παράλληλα? Να βλέπω ένα σωρό μαθητές να τις επιβραβεύουν αυτές τις αναρτήσεις και να τις στέλνουν. Και να αρχίζω να προσπαθώ να το δω με ένα άλλο μάτι αυτό το πράγμα και να το εκτιμήσω αλλιώς. Και το κυριότερο είναι ότι το κυριότερο είναι το ότι υπάρχουν δύο πράγματα. Το είπα στην αρχή, είναι τα μιμίδια. Τα μιμίδια είναι σαν τα γονίδια, αλλά είναι τα της συμπεριφοράς. Τα της συμπεριφοράς. Όταν σου μάθουνε, για παράδειγμα, να είσαι ευγενικός, αυτό το μεταφέρεις στα παιδιά σου και αυτό μεταφέρεται στα εγγόνια σου και το καθεξής. Μάλιστα, μεταφέρεται λιγότερο παραλλαγμένο από ότι το γονίδιό σου. Αυτό είναι το μιμίδιο. Εμείς λοιπόν εδώ ως Αναβρετινοί είχαμε κάποια μιμίδια τα οποία πέρασαν, κάποια καλά, κάποια λιγότερο καλά.
και τα οποία μας έμαθαν, νομίζω, σαν ένα βασικό άξονα, επειδή ήταν ένα σχολείο που δεν είχαμε πολλά εδώ. Δεν είχαμε, έπρεπε να δημιουργήσουμε. Ήταν ένα σχολείο που ήθελε να αποδείξει και να δημιουργήσει. Και αυτό εμένα με βοήθησε. Και το δεύτερο είναι το peer-to-peer learning. Τι σημαίνει αυτό? Έχω ένα ζήτημα με τον έφηβο γιο μου. Μου λένε δεν θα ακούσει εσένα, θα ακούσει τους φίλους του περισσότερο. Εδώ λοιπόν αυτοί οι φίλοι, αυτή η ομάδα, αυτή η οικογένεια ήταν αυτή η οποία δημιούργησε τα δικά μου μιμίδια και είμαι ευγνώμων γι' αυτό και σας ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε.